Πού βρίσκομαι? Τι είναι αυτό? Πού βρίσκομαι? Να φύγεις από εδώ. Ναι, αλλά ποιος είσαι? Εγώ. Δεν με ξέρεις. Είμαι ο Λεωνάρντο. Α, καλά. Δεν κατάλαβα. Ναι, Λοιπόν. και πώς πρέπει να βγω από εδώ? Για να φύγεις από εδώ πρώτα θα πρέπει να περάσεις τα τραπ. Τα τραπ? Ναι. Όχι. Έλα. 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 Α, πολύ περίεργα αυτά. Εδώ. Πού ήρθα? Στο μέρος για τα τραπ. Εδώ Γιατί που έχει όλοι μια έρχονται. πόρτα? Τι είναι εδώ? Τι λέει? Α, δεν ξέρω, κάποιος το έχει γράψει εδώ. Σέρτζεντ Κυριάκος. Σαμπ. Το Γιάκαντε όλοι είναι σαμπ. Πάμε. Εδώ είναι το τραπ. Τι πρέπει να κάνω? Τέλεια. Πού πας? Α, δες. Ναι, και τι πρέπει να κάνω εδώ? Να πάρ' τα πράγματα που στο τσέρ. Εδώ όλα. Τι είναι όλα αυτά? Τώρα μου το έβαλες καλά. Όχι, απλά καταλάβεις το πέρα. Α, καλά. Ναι, και τι πρέπει να κάνουμε αυτά τα πράγματα? Να. Τα παιδιά βρείτε να κάνετε εσείς ένα subscribe και ένα like για να τη βοηθήσω. Έχετε 5 δεύτερα. 5, 4, 3, 2, 1. Οι περισσότεροι κάνετε subscribe και like και αυτό θα τη βοηθήσω. Λοιπόν, φέρετε τα πράγματα. Ποια όλα? Ναι. Όλα. Όλα. Περίμενε. Βρείτε τα έτσι και τα ψηλά. Γιατί τα παίρνεις πίσω? Ναι, τους πήρες κάτι. Κάτσε. Και να κάνω μια. Έλα. Αυτά. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, δείτε τι κάνουμε. Βάζουμε ένα χώμα εδώ και ένα δίδυμο. Γιατί απλά δεν σπάσει το πάτο? Ναι. Χρειαζόμαστε κάρα. Θα κάνω εδώ τα μαγικά μου. Χοπ. Πάρα αυτά. Λοιπόν, να και μου έχει μείνει άλλη μια ευκαιρία να μπορώ να μεγαλώσω και να τη δοκιμάσω. Λοιπόν, τώρα, εδώ έχουμε το μέρος που θα φύτευσουμε το λουλούδι μας. Λοιπόν, Λουλούδι δέντρο τελικά. τέτοιο. Λοιπόν, τώρα, Περιμένω. παίρνουμε το δέντρο, βάζουμε το φυτό και το μεγαλώνουμε. Περιμένω εγώ. Αλλά δεν μεγαλώνει ποτέ. Γιατί? Περιμένετε. Και τι κάνει τώρα? Τι δεν γίνει τώρα? Λοιπόν, τώρα, Τρόμαξα. έχουμε το δέντρο μας. Τώρα πρέπει να το σπάσεις. Γιατί? Πάρεις τα ξύλα φυσικά, Στόκι. ένας κορμός αρχή. Πού είναι? Ωραία, τώρα Περίμενε καλά, δεν το πήρα. με τα sticks, Ξέρω. Και τι πρέπει να φτιάξω? ένα lever. Ένα τι? Ένα lever. Δεν ξέρω τι είναι. Ένα Σέλδα. μοχλό. Ένα μοχλό. Ναι. Οκ. Αλλά πρώτα πρέπει να κάνουμε ένα καρφτέμπι. Δεν ξέρω να φτιάχνω μοχλό. Ανά. Κάτσε να έρθω εδώ πέρα. Θέλω να σας θυμάμαι και μια πέτρα, Όχι. Εσύ τι να έχεις? Το ξέρεις. Εδώ το έχεις. Και Και τώρα τι θα κάνω? Και τώρα τι θα κάνω με την πέτρα και το πίκα? Έχω κάνει κλάσ. λίγο πώς φτιάχνετε ένα lever. Χρειάζεται θέλει ένα stick και ένα cobblestone. Και το cobblestone
έρχεται μόνο από πέτρα, σπασμένη. Α, ναι. Δεν πήρε καμία θέση. Εγώ την έχω, Καλά, δεν πας καλά. Πού είναι? Να τη, ωραία. Ωραία, πάμε τώρα. Νομίζω πως κάνεις αυτό. Όχι. Δεν ξέρω να κάνω. Δεν γίνεται. βοηθήσω με αυτό, πρέπει όλοι να κάνουν like και subscribe. Έκανε αυτό. Έκανε αυτό το κουμπί. Καλό είναι. Τι είναι αυτό, φέρ' το λίγο. Να θέλεις να δω λίγο. Ορίστε. Το ξαναπήρε, περίμενε. Μην με βαράς. Κάτσε. Έλα. Αυτά τα βρέπονται. Τι! Και εγώ τι θα κάνω. Πάρε ένα πλάνο. Παιδιά, δεν γίνεται τίποτα. Τι εννοείς δεν γίνεται τίποτα. Να το βάζει και τίποτα δεν γίνεται. Τι? Ναι. Είναι πως χρειάζεται δυο παίκ. Όχι. Και τότε. Είναι. Ναι, λοιπόν, ευτυχώς το κάναμε. Ορίστε το δεύτερο σου. Έκανε πως έχω κάτι λάθος γι' αυτό. Όχι. Κάτσε, θέλω να Τώρα οι ξαπλήσω. δουλευτές το έκαναν λάθος. Α. Τέλος πάντων, αυτό, εντάξει. Εσύ να αφήνεις το γράψεις, εγώ κάνω πράγματα. Κουπάς. Να κάνουμε πράγματα. Εγώ να περάσω μέσα. Όχι. Τι να κάνω, να μην περάσω μέσα. Πού είναι. Α! Στα αρχή. Πού θα πάω τώρα με το leather. Με το μοχλό, τέλος πάντων. Το leather. Αου! Το βάζεις εδώ πάνω. Δεν ξέρω που πρέπει να το βάλω. Εδώ. Το έβαλα, ωραία. Για να πούμε. Α, τι είναι όλα αυτά πράγματα. Πρέπει να βρεις πανοπλίες. Παραπίες. Βρήκα. Τι, κάτι θα το πάνε λίγο στη άκρη. Πήγες σε όλα σου. Βρήκα ήδη τις μπότες. Εντάξει. Ψάχνω παιδιά τις πανοπλίες και δεν το βρίσκω. Πού είστε? Μόνο τα μπούτσα έχω βρει. Τα έχεις βάλει. Δεν πιστεύω όλα τα. Βρήκα και το τέτοιο το καπέλο. Να τα βάλω. Όχι ακόμα. Δεν τρομάζει λίγο. Βρήκα το σπαθί. Και τα έχεις βάλει όλα. Βρήκα και το βαντελόνι. Λείπουν ακόμα. Πού τα έχεις βάλει? Υπάρχουν τσες που δεν έχω δει. Πού τα έχεις βάλει? Δεν εσύ? υπάρχουν μόνο κάτω τσέστ. Ναι. Α, Τώρα ναι. ποια έχεις? Έχω το παντελόνι. Εγώ το βρήκα. Α, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, δεν σου βάζεις ακόμα. Αυτό είδα. Ωραία, τώρα κάτσε. Ωραία. Τι κάνεις? Φόρεσε τα. Οκ. Περίμενε. Μην εδώ, μην πέφτεις. Έχω μόνο ένα σπαθί από τέτοιο. Ωραία, πάμε. Ωραία, Τι τι λες? λες? Α! Τι είναι αυτό? Θα πεθάνω, θα πεθάνω. Θα πεθάνω, θα πεθάνω. Σε ποια πόρτα πέθανα? Πού νίκησες? Wow, το κατάφερα. Απλά περίμενε λίγο. Τι γίνεται τώρα? Πού είναι η πόρτα? Α, γιατί δεν μπήκες μέσα. Το νίκησες. Τι εννοείς? Και το αφήνεις εδώ για πάντα ζωή στη ζωή. Τι λες, άνοιξέ μου!
ξέ μου. Αντίο! Όχι.